Σε κάθε αίθουσα και μία διαφορετική μελωδία από διαφορετικά μουσικά όργανα. Το Μουσικό Γυμνάσιο της Αλεξανδρούπολης επεκτάθηκε και το πρώην κτίριο του ΚΕΘΕΑ έχει μετατραπεί σε αίθουσες μουσικής και τα ταλέντα της πόλης εξασκούν εκεί τις ιδιαίτερες δυνατότητες που έχουν. Εκδηλώσεις, οποίες θα συμμετέχουν από εδώ και πέρα οι μαθητές του Μουσικού Γυμνασίου, είναι πολλές, σύμφωνα με τη διευθύντρια του σχολείου Ελένη Πλακωτή, και οι πολίτες Αλεξανδρούπολης θα έχουν την ευκαιρία να δουν από κοντά την πρόοδο των μαθητών. Τώρα την εορταστική περίοδο ξεκινάμε με την εκδήλωσή μας στο χοροδιακό φεστιβάλ της Μητρόπολης, στο πνευματικό κέντρο της Μητρόπολης, δίπλα στον Άγιο Νικόλαο. Εμφανιζόμαστε στις 18 του μηνός, στις 6 ώρα. Και είμαστε το πρώτο σχολείο που εμφανίζεται εκεί. Θα ακούσετε για πρώτη φορά βυζαντινή σχολική χοροδία. Ναι, γιατί φέτος τα παιδιά έχουν ήδη κάνει πέρσι μία χρονιά μάθημα. Αυτή είναι η δεύτερη χρονιά όπου μπορούμε πλέον να εμφανιστούμε σαν χοροδία επίσημα βυζαντινή. Από όσο γνωρίζω, στην πόλη δεν υπάρχει παιδική χοροδία βυζαντινή. Οπότε θα είναι τιμή μας φέτος να παρουσιαστούμε. Παράλληλα, μαθητές και καθηγητές προετοιμάζουν τη μεγάλη εκδήλωσή τους που θα πραγματοποιηθεί στο Δημοτικό Θέατρο της Αλεξανδρούπολης και θα είναι ανοιχτή προς το κοινό. Στις 20 Δεκεμβρίου, στις 6 ώρα, σε λίγες μέρες θα βγουν και οι προσκλήσεις. Περιμένουμε την εκτύπωσή τους. Έχουμε την χριστουγεννιάτικη εκδήλωσή μας. Θα είναι πολύ μεγάλη χαρά να έρθει ο κόσμος να ακούσει τα παιδιά. Έχουν κάνει πολύ μεγάλη βελτίωση. Είναι ανοιχτή προς το κοινό. Τελείως ανοιχτή και θα δείτε και την πρώτη γυμνασίου μας και τη δεύτερη γυμνασίου και στα όργανα και στο τραγούδι. Είναι κάτι το οποίο πιστεύω θα αρέσει πάρα πολύ στην πόλη.